Θα ήθελα να πάω σε μια παραλία. Προτιμάτε μια ήσυχη παραλία ή μια οργανωμένη με εγκαταστάσεις και καταλύματα? Μια παραλία καλή για παιδιά. Αυτός είναι ο δικός σας επικός προορισμός. Η παραλία της Γλύφας είναι μια μαγευτική αμμουδιά ανάμεσα στις Θήνες Βαρθολομείου και στο Αρκούδι. Εδώ θα κολυμπήσετε σε γαλαζοπράσινα πεντακάθαρα νερά. Η χρυσαφένια της αμμουδιά προσφέρεται για επικά παιδικά παιχνίδια. Στην περιοχή θα βρείτε ξενοδοχεία, κάμπινγκ και αρκετά καταστήματα εστίασης. Παρότι έχει γίνει αρκετά δημοφιλή στα τελευταία χρόνια, η Γλύφα διατηρεί τη μοναδική ομορφιά και τον ιδιαίτερο χαρακτήρα της. Θα ήθελα να πάω σε μια λίμνη. Προτιμάτε ένα ταξίδι επικεντρωμένο στη φύση και τον οικοτουρισμό ή ενδιαφέρεστε περισσότερο για δραστηριότητες όπως θαλάσσια σπορ και ιαματικός τουρισμός? Μου αρέσουν τα θαλάσσια σπορ. Αυτός είναι ο δικός σας επικός προορισμός. Η λίμνη Καϊάφα βρίσκεται σε απόσταση 5 χιλιόμετρων από τη Ζαχάρο, δίπλα στον κυπαρισιακό κόλπο. Έχει έκταση 1500 στρέμματα και έγινε γνωστή για τα ιαματικά λουτρά της. Επισκεφτείτε τη για να χαρείτε την επική ομορφιά ενός διεθνώς αναγνωρισμένου υδροβιότοπου. Μαζί με το πευκόφυτο δάσος της Στροφιλιάς, η λίμνη Καϊάφα αποτελεί έναν προορισμό που συνδυάζει την ομορφιά της λίμνης, τη χαρά της θάλασσας και το μεγαλείο του δάσους. Στην περιοχή υπάρχουν υποδομές διαμονής, καφέ και εστιατόρια. Το ήπιο κλίμα της περιοχής ευνοεί τα θαλάσσια σπορ, όπως το σκι και η κοπηλασία,